Το μάτι αυτό φαίνεται αυστηρό και το φρύδι είναι λίγο πιο σηκωμένο από το άλλο. Και κρατάει στη μεριά αυτή το Ευαγγέλιο, δηλαδή τον νόμο. Το άλλο μάτι φαίνεται έσπλαχνο, μας δείχνει τη φιλανθρωπία και το έλεος του Θεού και μας ευλογεί με το χέρι του. Στην άλλη εικόνα είναι η Παναγία μας που κρατάει τον Χριστό στην αγκαλιά της με δύο αγγέλους, ο Άγιος Γεώργιος και ο Άγιος Θεόδωρος. Και αυτή είναι εγκαυστική του 6ου αιώνα. Και εδώ ο Απόστολος Πέτρος που κρατάει τα κλειδιά του Παραδείσου στα χέρια του. Μετά εδώ, 5ος αιώνας, η Σταύρωση με τους δύο ληστάς, Γητάς και Δημάς, τα ονόματα των ληστών. Ο Χριστός ένθρονος εδώ, 7ος αιώνας. Ο προφήτης Μωυσής εδώ που λύνει τα σανδάλια του μπροστά στη βάτη φλεγωμένη και μη κιωμένη και δίπλα που παίρνει τις 10 εντολές από το Θεό. Ο Μωυσής ήρθε εδώ 40 ετών. Και ήρθε εδώ άλλα 40 χρόνια και έβρωσε τα πρόβα του πεθερού του και μετά είδε το θαύμα με τη βάτη φλεγωμένη και μη κιωμένη. Δηλαδή σε ηλικία 80 ετών. Βλέπουμε όμως απεικονίζεται πολύ νέος. Λέγεται και Θεόπτης ο Μωυσής, γιατί είδε το Θεό τον ίδιο. Ο Μωυσής άκουγε τη φωνή του Θεού, συνομιλούσε μαζί του, αλλά δεν τον έβλεπε. Και όταν ανέβηκε πάνω στην Αγία Κορυφή, ζητούσε να δει το πρόσωπο του Θεού. Του λέει ο Θεός δεν μπορεί ο άνθρωπος, δεν αντέχει να δει τη λαμπρότητα που είχε ο Θεός. Εκείνος επέμενε, ήθελε να δει το Θεό. Και έτσι του είπε ο Θεός και μπήκε ενδιάμεσα σε δύο βράχους και πέρασε ο Θεός από μπροστά του και δεν είδε το πρόσωπό του, αλλά είδε τα οπίστια του Θεού όπως αναφέρεται στη Γραφή. Γι' αυτό λέγεται και Θεοβάδιστο όρος. Χαίρε Άγιον όρος και Θεοβάδιστο. Χαίρε έμψυχε βάτε και ακατάφλεχτε, λέει το Απολυτίκιο. Ναι. Έμεινε λοιπόν ο Μωυσής πάνω στην Αγία Κορυφή 40 μέρες και 40 νύχτες και μετά του έδωσε ο Θεός τις δύο πλάκες με τις 10 εντολές. Ο Άγιος Νικόλαος εδώ, ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, μια πολύ ωραία εικόνα, το εγχώνε σταύμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, η κλίμακα. Εδώ είσαι ο Άγιος Ιωάννης ο Σιναήτης, ο συγγραφέας της κλίμακος. Ναι. Η εικόνα αυτή της Παναγίας μας είναι ψηφιδωτό, πολύ ψηλό, κάτι πολύ ωραίο. Μετά εδώ πάνω σε μία εικόνα όλοι οι Άγιοι του έτους, 11ος αιώνας, δηλαδή 1000 ετών. Εδώ βλέπετε εικόνες που είναι 1000-1500 ετών και είναι σε πολύ καλή κατάσταση γιατί το κλίμα εδώ είναι ξηρό. Και έτσι είχαν φυσική προστασία και οι εικόνες και τα χειρόγραφα, όλα γενικά. Και εδώ δεν υπήρξε εικονομαχία. Γι' αυτό το Σινά έχει την πλουσιότερη συλλογή εικόνας στον κόσμο. Πολλές εικόνες τις δωρίζανε στα μετόχια του Σινά που υπήρχαν ανά τον κόσμο και οι μοναχοί μετά τις φέρνανε εδώ. Γι' αυτό έχει το Σινά την πλουσιότερη συλλογή. Πάνω είναι θαύματα από τη ζωή του Αγίου Ευστρατείου. Εδώ η Παναγία μας με τους Αγίους και τους προφήτας. Και το 12ωρο εδώ, 14ος αιώνας. Βλέπετε ότι καλύτερο υπάρχει στον κόσμο από εικόνες είναι τώρα εδώ μπροστά στα μάτια σας.